Κάτσε εκεί, μην πειράξει τίποτα. Λουσί, πάρτο. Μπράβο, κοπέλα μου. Μπράβο, έλα. Μπράβο, κορίτσι. Έλα εδώ, Λουσί. Κάτσε. Μπράβο, κάτσε. Μείνε τώρα. Μπράβο. Μείνε. Μπράβο, κοπέλα μου, μπράβο, μείνε. Λοιπόν, πάρτο τώρα. Μπράβο το κορίτσι μου. Μπράβο. Έλα. Μπράβο, κάτσε, Λούσι. Έλα εδώ. Μπράβο. Κάτσε, κοπέλα μου, κάτσε. Κάτσε σου λέω, κάτσε. Κάτσε. Μπράβο. Μείνε, Λούσι. Μείνε. Μην το πάρεις. Μας πιάσανε. Έλα εδώ. Τι έκανες εκεί. Έλα εδώ. Δεν σου είπα μείνε, μωρέ. Άστο. Ας τα κόλπα. Κάτσε κάτω. Κάτσε. Λούσι. Κάτσε. Μείνε. Μπράβο. Πάρτο. Μπράβο, κοπέλα μου. Κάτσε. Μπράβο. Άστο τώρα τα κόλπα. Άστα κόλπα. Κάτσε κάτω. Μπράβο. Μείνε. Μπράβο. Πάρτο, Λούσι, πάρτο. Θα σου λέω μπράβο, δεν θα τρέχεις. Έλα εδώ. Λούσι. Τι κάνεις εδώ, φάτσα. Τι κάνεις. Άστο κάτω. Κάτσε. Μπράβο. Κάτσε. Μείνε τώρα. Μείνε. Μπράβο. Πάρτο, Λούσι. Μισά τα κάνεις όλα. Πάρτο, ρε. Πάρ' το πάρω εγώ τώρα. Άστο κάτω, δικό μου.